Πατάτες, πατάτες. The basement has been flooding for years. Let's bring those heavy boxes up the stairs and dry them. Πριν από πολλά χρόνια υπήρχαν δύο χώρες. Η μία προς την Ανατολή, η άλλη προς τη Δύση. Μια μέρα ξεκίνησαν να πολεμούν η μία την άλλη και κανείς δεν είχε πια χρόνο για να φροντίζει τους αγρούς, τις αγελάδες ή τις σκότες. Όταν η μία μάχη τελείωνε και πριν αρχίσει η άλλη, οι άνθρωποι περνούσαν τις μέρες τους γυαλίζοντας τα σπαθιά τους, φτιάχνοντας πυρομαχικά και ράβοντας τα κουμπιά στις στολές των στρατιωτών. Σε μια πεδιάδα που απλωνόταν ανάμεσα στις δύο χώρες ζούσε μια γυναίκα που δεν σκοτιζόταν και τόσο για τον πόλεμο. Είχε δύο γιους. Είχε μια αγελάδα και μερικά κοτόπουλα και ένα μεγάλο χωράφι σπαρμένο με πατάτες. Για να προστατέψει τις πατάτες και τα δύο της τα αγόρια από τον πόλεμο, έχτισε ένα τοίχο γύρω από όλο της το κτήμα. Τα αγόρια λάτρευαν τη μητέρα τους. Τη βοηθούσαν να φυτεύει, να ποτίζει και να μαζεύει τις πατάτες. Φρόντιζαν και τα ζώα και χαιρόντουσαν τα μαλακά κρεβάτια τους και το ζεστό τους σπιτικό. «Αλλά γιατί έχουμε ένα τοίχο ολογυρά μας?» καμιά φορά ρωτούσα. «Γιατί οι πατάτες μου δεν θα μεγάλωναν αν οι άνεμοι από την Ανατολή και τη Δύση πέφτανε πάνω τους», τους απαντούσε η μητέρα τους. Τις κρύες χειμωνιάτικες νύχτες, όταν οι καταιγίδες και οι μάχες μενόντουσαν έξω από το κτήμα τους, εκείνοι ψήναν πατάτες στη φωτιά και τις τρώγανε. Μα οι δύο γη κάποτε μεγάλωσαν και μια μέρα ο μεγάλος γιος κοίταξε προς τη μεριά της Ανατολής και είδε ένα λόχο στρατιωτών να διαβαίνει. «Μητέρα, κοίτα τις κόκκινες στολές και τα όμορφα σπαθιά», φώναξε και άφησε να του πέσει το σακί με τις πατάτες που κρατούσε. «Έχω δει κόκκινες στολές σκισμένες και βρώμικες, σπαθιά λυγισμένα και σπασμένα», του απάντησε η μητέρα του. «Σε παρακαλώ, άσε αυτά και κοίτα τη δουλειά σου. Έχουμε να βράσουμε πατάτες για να φάμε το βράδυ». «Βαρέθηκα να ασχολούμαι συνέχεια με τις πατάτες», ούρλιαξε ο γιος. «Γεια σου μητέρα», είπε και έφυγε τρέχοντας προς τα μέρη της Ανατολής. Την άλλη μέρα, ο μικρός γιος κοίταξε προς τη μεριά της Δύσης και είδε ένα λόχο στρατιωτών να διαβαίνει. «Μητέρα, κοίτα τις μπλε στολές και τα γυαλιστερά παράσημα», φώναξε πετώντας κάτω τη τσάπα που κρατούσε. «Έχω δει μπλε στολές σκισμένες, λυκιασμένες με αίμα και παράσημα πεταμένα στη λάσπη. Συνέχισε εσύ τη δουλειά σου», τον συμβούλεψε η μητέρα του. «Αργότερα θα σου τηγανίσω πατατοκεφτέδες». «Κουράστηκα να σκαλίζω συνέχεια τις πατάτες», απάντησε ο γιος. «Γεια σου μητέρα», είπε και έφυγε τρέχοντας προς τα μέρη της Δύσης. Η γυναίκα έμεινε ολομόναχη και πήρε να κλαίει. Αμπάρωσε την πόρτα της και πήγε στο χωράφι με τις πατάτες. Στους δυο γιους άρεσε που γίναν στρατιώτες. Οι στολές τους ήταν ολοκαίνουργιες. Τα σπαθιά και τα κουμπιά τους γυάλιζαν. Κοπελιές τους ρίχναν λουλούδια καθώς παρελάβνανε. Ο ένας γιος έγινε στρατηγός στο στρατό της Ανατολής και ο άλλος διοικητής στο στρατό της Δύσης. Σε πολλές μάχες πολεμήσαν. Μα υπήρχαν φορές μετά μια μάχη που ο στρατηγός κοιτούσε τη βρώμικη στολή του και το λυγισμένο του σπαθί και νοσταλγούσε μια ψητή πατάτα και ένα μαλακό κρεβάτι.
Και κάποιες φορές ο διοικητής κρατούσε τη σκισμένη του στολή και τα λεκιασμένα του παράσημα και νοσταλγούσε το πατατοχώραφο και τη θράκα στο τζάκι, και οι δυο θυμόντουσαν τη μητέρα τους και βαθιά μελαγχολούσαν. Και σε άλλες περισσότερες μάχες πολεμήσανε. Οι αγροί ήταν πια έρημοι και καμένοι. Τίποτα δεν υπήρχε για να φάνε. Μήτε στην Ανατολή, μήτε στη Δύση. «Πεινάμε», φώναζαν οι στρατιώτες του στρατού της Ανατολής. Ο στρατηγός τους ήξερε ένα μέρος όπου θα βρίσκανε να φάνε. «Πεινάμε», φώναζαν οι στρατιώτες του στρατού της Δύσης. Ο διοικητής τους ήξερε ένα μέρος όπου θα βρίσκανε να φάνε. Μια νύχτα και οι δύο στρατοί κίνησαν προς τα εκεί που ήταν η πεδιάδα, όπου μια γυναίκα καλλιεργούσε τις πατάτες της. «Μητέρα, οι στρατιώτες μου πεινάνε», φώναξε ο μεγάλος γιος πάνω από την ανατολική πλευρά του τοίχου. «Πρέπει να δυναμώσουν για τη μάχη». «Μητέρα, οι στρατιώτες μου πεινάνε», φώναξε ο μικρός γιος πάνω από τη δυτική πλευρά του τοίχου. «Δώσε μου μερικές πατάτες για να μπορέσουν να νικήσουν». Απόλυτη σιωπή από τη μεριά του τοίχου. «Πατάτες, πατάτες», άρχισαν να φωνάζουν οι στρατιώτες. «Πατάτες, πατάτες, πατάτες, πατάτες. Να γκρεμίσουμε τον τοίχο και να πάρουμε τις πατάτες». Από τη μεριά της Ανατολής και από τη μεριά της Δύσης και οι δύο στρατοί όρμησαν πάνω στο τοίχο. Μια άγρια μάχη για τις πατάτες άρχισε. Πολύ γρήγορα ο τοίχος είχε σωριαστεί κάτω. Το σπίτι γκρεμίστηκε. Η αγελάδα και οι κότες εξαφανίστηκαν. Το χωράφι ποδοπατήθηκε. Πολλοί στρατιώτες βογκούσαν πάνω στο χώμα και ο στρατηγός και ο διοικητής τραυματίστηκαν. Πίσω από ένα σωρό από ερείπια, η γυναίκα ήταν ξαπλωμένη, δίχως να κουνιέται. Ο στρατηγός και ο διοικητής κοίταξαν προς τη μεριά της μητέρας τους. Είδαν όλα αυτά που είχαν καταστραφεί και βάλανε τα κλάματα. «Μητέρα, για όλα αυτά εμείς φταίμε», ούρλιαξε ο μεγάλος γιος. «Αχ, τι κάναμε», σπάραξε ο μικρότερος. Μίλα μας», την νικετεύανε. Η μάχη είχε σταματήσει. Οι στρατιώτες μέναν ακίνητοι. Κοιτούσαν τον στρατηγό τους που έκλαιγε, κοιτούσαν τον διοικητή τους που έκλαιγε και θυμήθηκαν τις δικές τους τις μητέρες. Και όλοι πια οι στρατιώτες πήραν κι αυτοί να κλαίνε. Μα η γυναίκα δεν είχε πεθάνει. Τους άφησε όλους για λίγο να κλαίνε. Μετά άνοιξε τα μάτια της, σηκώθηκε και είπε: «Αν και έχετε καταστρέψει και το σπίτι μου και το χωράφι μου, έχω ακόμα πολλές πατάτες φυλαγμένες που φτάνουν όλοι να χορτάσετε. Αλλά προτού σας δώσω έστω και μια πυρουνιά, εσείς θα μου υποσχεθείτε ότι θα σταματήσετε το πόλεμο, θα επισκευάσετε ό,τι έχετε καταστρέψει και μετά θα γυρίσετε στα σπίτια σας και στις μανάδες σας. Πεινάμε και έχουμε κουραστεί από το πόλεμο. Θα κάνουμε ό,τι μας είπες. Δώσε μας μερικές πατάτες». «Α, μητέρα, μπορεί και να είχε σκοτωθεί», έκλαψε ο διοικητής. «Είμαστε τόσο χαρούμενοι που δεν έπαθες τίποτα», έκλαιγε και ο στρατηγός. «Συγχώρα μας, σε παρακαλούμε να μας συγχωρέσεις». «Ζήτω οι πατάτες και ζήτω οι μανάδες», φώναξαν οι στρατιώτες όταν πια είχαν χορτάσει και είχαν ξεκουραστεί. Και άρχισαν να τραγουδάνε τα τραγουδάκια που οι μητέρες τους είχαν μάθει. Και τα τραγούδια τους ακούστηκαν σε Ανατολή και Δύση. Πολλές μανάδες βρήκαν ξανά τους γιους τους. Μητέρες και γη αγκαλιαζόντουσαν
και μετά ευχαριστούσαν τη γυναίκα για τις πατάτες της και την αποχαιρετούσαν. Επέστρεψαν στα σπίτια τους στην Ανατολή και στη Δύση. Οι στρατιώτες βγάλαν τις στολές και κανείς πια δεν γυάλιζε τα σπαθιά, μήτε και έφτιαχνε μπάλες για τα κανόνια. Οι δυο γη θάψαν τα σπαθιά τους και τα παράσημά τους. Πήραν να βοηθούν τη μητέρα τους να φυτέψει νέες πατάτες στο χωράφι. Χτίσαν ξανά το σπίτι τους και επισκέβασαν ό,τι είχε καταστραφεί. Αλλά δεν ξαναχτίσαν το τοίχο.